αγαπημένο επεισόδιο Monster High. Σίγουρα θα συναντήσουμε την Gigi. Δεν έχω ξαναμπεί σε αμάξι. Πάμε στο Ράιλαντ. Κοίτα τι κάνει η Κλοντίνη. Παρκάραμε. Φύγαμε, κορίτσια. Αυτό πρέπει να είναι το δέντρο που πρέπει να σκαρφαλώσει μία από εμάς. Ξέρω πια. Κορίτσια! Τσίτσι! Τι κάνετε εδώ? Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω στη Monster Αστερία? Τζίτσι μου, πρέπει να ανεβούμε σε αυτό το βουνό, σε αυτό το δέντρο για να πάρουμε ένα από τα φύλλα του. Είναι απλό, κορίτσια, όχι από τα φύλλα του, αλλά από τους καρπούς. Δείτε. Όχι. Εντάξει, έλα. Δεν έχει καρπούς, γι' αυτό θα πάρουμε φύλλα. Νομίζω ότι καλά τα καταφέρνει. Όχι. Θα πάρω ένα τέτοιο κι ας μην. Τα καταφέραμε. Στο βάλαμε στα Monster του λαπάκι. Φεύγουμε. Πού έχει σειρά να πάμε? Πουθενά, τα καταφέραμε. Τα ξέχασα. Λοιπόν, η Ρομπέκα θα πάει τη Φράγκη στο χρόνο πίσω για να βρει το αρχαίο σπαγετώνε. Ναι, όχι, για να βρει το αρχαίο λουλού. Ένα λουλούδι πολύ παλιά στους ανθρώπους. Πρέπει να πάρει κομμάτι βασιλικού που έτσι το αναφέρουν οι άνθρωποι. Ωραία. Τι θα κάνουμε? Δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε. Το ξέρω, γι' αυτό κάτι πρέπει να γίνει. Το βρήκα. Αχα. Εντάξει. Πώς θα την περιμένουμε? Περιμένω να την πάρω τηλέφωνο. Γεια σας, κορίτσια. Ρομπέκα. Μόλις ήμουν έτοιμη να σας πάρω τηλέφωνο. Πρέπει να πάτε στο βασιλικό. Θα σας φέρω τη χρόνο. Χωρίς τη χρονομηχανή μου, κορίτσια, στους παγετώνες. Αου! Παγετώνες! Φτάσαμε! Πίσω στους παγετώνες. Σίγουρα! Υπάρχει μια λογική εξήγηση, δεν υπάρχει? Ναι. Είμαστε στους παγετώνες. Τώρα η Ρομπέκα θα πάρει ένα κομμάτι βασιλικό. Αυτό είναι καλό, μα... Μπράβο!
Τώρα συγκεντρώστε όλα τα φύλλα εδώ. We are Master. Δεν τα καταφέραμε. Ελάτε. Όλα αυτά είναι τα φύλλα που μαζέψαμε. Τα καταφέραμε, Masters. Τα λέμε στην άλλη περιπέτεια Monster High μας. Είμαστε το Monster High.